Back to back βίντεο. Αγάπη μόνο. Μία εικόνα, 1000 λέξεις. Είμαι στο separation. Μπαίνουμε σε separation και έχω να λάβω μία πληροφορία. Για παράδειγμα, upturn, downturn, half axle, stall, up, μια πληροφορία. Πού τη θέλουμε την πληροφορία? Στην αρχή? Εγώ προσωπικά τη θέλω κάπου εδώ. Άμα είναι για παράδειγμα ένα απλό downturn, εγώ την πληροφορία θα τη βάλω εδώ. Εκτέλεση εντολής top δεν μπορεί να είναι εδώ. Ξέρουμε το top είναι κάποια δεύτερα, μισό δευτερόλεπτο μετά την εκτέλεση. Εγώ νομίζω ότι είναι κάπου εδώ. Τι είναι το in και τι είναι το out? Η είσοδος και η έξοδος. Το έχουμε συναντήσει πουθενά? Figures. Είτε είναι individual, είτε είναι team, pair. Αν κάποιος δει τα figures, υπάρχει in, υπάρχει και το out. Δηλώνει την είσοδο και την έξοδο, είτε σε μιας φιγούρας, είτε μιας στροφής. Individual in, κάνε το έργο σου και δήλωσε πότε θα βγεις. Τώρα δήλωσε στον κόσμο, στο κοινό, στον κριτή, στον εαυτό σου. Πάντως είναι δήλωση. Το έχουμε συναντήσει ξανά. Virtual freestyle, in, out. In, virtual freestyle, βίντεο, in, δηλώνεις, μπαίνω, αρχίζω, ξεκινάω. Out, τέλος. Σε competition, in, βαθμολόγησέ με, κάνω τη φιγούρα μου. Out, σταμάτησα, εκτέλεσα. Αυτό δηλώνει το in και το out. Σε εμάς, σε ένα απλό downturn, είναι η είσοδος στροφής και η έξοδος στροφής. Προσωπικά με ενδιαφέρει η έξοδος. Out. In μπορεί να έχω μεγαλύτερη, να είμαι πιο ψηλά, να έχω περισσότερο αέρα, να είμαι πιο ψηλά, πιο χαμηλά στο παράθυρο. Το in, πάντως χρονικά, εντάξει, είναι η είσοδος και το out είναι η έξοδος. Έχει διάρκεια από το in μέχρι το out. Εγώ είμαι αριστερά, εσύ έχεις φύγει δεξιά. Θα συντονιστούμε, μπορούμε να συντονιστούμε στο downturn. Δεν ξέρω αν υπάρχει τρόπος. Είναι ένα kite κάτω, λέμε, ας πούμε. Ένα kite κάτω. Μπορεί να έχει έναν ήχο, μπορεί να έχει ένα παράγγελμα ή ένα count. Αυτό θέλει εξάσκηση. Μπορεί, ας πούμε, σε ένα κύκλο, που κάνουμε όλοι ένα κύκλο ταυτόχρονα, υπάρχει ένα in και ένα out του κύκλου. Up, κύκλος προς τα πάνω. Up. Εγώ κάποια φορά έκανα, ξέρω εγώ, στον εαυτό μου, up. Το down έχει up μέσα του. Downturn. In, up. Out. Upturn έχει άλλο. Το upturn είναι λίγο πιο αργό από το downturn. Up, out. Μετά το out τι έχει? Έχω βάλει ένα control. Στο control τι μπορώ να κάνω? Στο control μπορώ να φτιάξω ταχύτητα με το ζευγάρι μου από πάνω και έχω ένα περιθώριο, ένα χρονικό περιθώριο, δεν ξέρω πόσο μεγάλο ή μικρό μπορεί να είναι, αλλά να συντονιστώ με το τέρι μου, τον από πάνω. Αυτό εγώ το προτείνω να είναι μετά από 1-2 μέτρα μετά την έξοδο, μετά το out, να υπάρχει αυτό το buffer zone του συντονισμού. Μπορεί, άμα έχω λίγο μια οπτική εικόνα λίγο μεγαλύτερη, σε αυτό το control εγώ μπορεί να κοιτάξω και τον απέναντι. Να δω κατέβηκε σωστά, δηλαδή είμαστε στο ίδιο μήκος. Σιγά σιγά δηλαδή αυτό το control προσφέρει αυτό το κομμάτι μετά την έξοδο, προσφέρει κάποια βλέμματα συντονισμού. Νομίζω τα είπα όλα αυτά που θέλω να πω πολύ πολύ γρήγορα, επί τροχάδι. Back to back video. Bye bye.